Παλιοπούτη, με έφαγες ρε μαλάκα, με έφαγες. Έχασα 5 κιλά αίμα. 5 κιλά ρε μαλάκα, 5 κιλά. Τώρα όχι να ώρα πάρω, δεν μπορώ, με το ζόρι μιλάω. Παλιογαμημένε, θα σου ξαναντείς να σιώσεις λίγο. Αρχίδι, αρχίδι. Για να δούμε τι έχουν τα νέα σήμερα, λένε ότι έχει κάτι σημαντικό. Ένας μαλάκας έλλειψης με το όνομα JP Πετρίδης πιστεύει ότι θα ανέβει στους ασκέδες, αλλά ποτέ δεν θα το πετύχει. Κάτι μαλάκες που έχουμε κάθε μέρα, δεν σ' αντέχω πια. Τι YouTuber και φέρνους, ένας μαλάκας Πετρίδης. Σαν εχθές το θυμάμαι, ήταν μια κρύα, βροχερή και κακή ημέρα. 10 Ιουλίου του 2023. Μπήκα στα Gmail μου και βρήκα αυτό. Οπότε όσο περνούσαν οι μέρες, εγώ αγόρασα τα κατάλληλα πράγματα που θα έπρεπε να έχω. Και έτσι παρουσιάστηκα στη Σπάρτη, όποιος ξέρει, ξέρει. Respect σε όλη τη σειρά μου, 387, και δεν άργησαν πολύ να έρθουν τα πρώτα προβλήματα. Η πρώτη μέρα έχει το πιο χαζό τρέξιμο, αλλά έχει full φάση και καβλάντα. Όποιοι είστε φαντάροι ή έχετε πάει και το έχετε ζήσει, ξέρετε τι εννοώ. Και η πρώτη μέρα έκλεισε πολύ καλά, μέχρι που ήρθε η επόμενη. Ξυπνήσαμε το πρωί, κάναμε την αναφορά, φάγαμε πρωινό και ετοιμαζόμασταν για ψυχολόγο. Εγώ δεν αισθανόμουν καθόλου καλά, ζαλιζόμουν και είχα υπνηλία. Ήξερα ότι μπορεί να μην είναι κάτι, αλλά επειδή σε γενικές γραμμές δεν κοιμάμαι και δεν είμαι κουρασμένος ποτέ, λέω κάτι πάει λάθος και πιάνω το κεφάλι μου και σε ποιό ότι καίω. Ανακαλύπτω ότι έχω 40 πυρετό. Και έτσι οι γιατροί από τη Σπάρτη με πάνε στην Αθήνα, στο ΣΑΕΝΑ, για να δουν τι γίνεται και τι παίζει με μένα. Οι γιατροί να μου κάνουν εξετάσεις, συνέχεια να με τρέχουν, αντιβιώσεις αυτά. Όλο αυτό κράτησε περίπου 10 μέρες. Εγώ δεν είχα ενημέρωση για να δω τι γίνεται, τι παίζει και τι έχω και ρωτούσα κάθε μέρα. Δεν μου λέγαν τι έχω, δεν μου λέγαν ποτέ, ρωτάγα κάθε μέρα, τσακωνόμουν κάθε μέρα και δεν έμαθα ποτέ. Έτσι λοιπόν μετά από 10 μέρες αποφασίζω να μου δώσουν εξιτήριο και να μου δώσουν αναρωτική 6 μέρες και έμεινα στο σπίτι μου. Περνάνε οι μέρες, πρέπει να γυρίσω και μου έχουν μείνει 6 μέρες για να πάρω τη ταυτότητά μου και να πάρω την άδεια ορκομοσίας μου. Δεν είχα ιδέα ακόμα πώς να βαράω προσοχή, τι γίνεται, γιατί δεν είχα κάνει καθόλου στρατό. Τέλος πάντων, πέρασαν πολύ κομπλέ αυτές οι 6 μέρες. Γενικά έκανα πολύ χαβαλέ, προσπάθησα να τους πάρω στα σοβαρά. Δεν έγινε ποτέ. Όσοι περάσατε μαζί μου, οι σειρές μου, ξέρετε τι εννοώ. Και γυρνάμε Αθήνα. Ειδικά αυτές οι 10 μέρες πέρασαν υπερβολικά γρήγορα. Και έτσι έπρεπε να παρουσιαστώ στη Σάμο για να συνεχίσω τη θητεία μου. Και έτσι και έγινε. Λουκάνικο και τσάντα. Ποτέ ρε μαλάκες. Πάρ' τα αμάξι. Λοιπόν, ακούστε με λίγο, έχεις φτώχεια μαγιές. Χάσαμε όλα τα λεφτά ρε μαλάκες, αλλά ακόμα έχουμε VIP καντίνες να σέβεστε. Επίσης θα γαμίσω την Blue Star Ferries, πως το Μπούτσο λέγεται στα stories. Το Μπούτσο εταιρεία ρε μαλάκες, όπως το Μπούτσο λέγεται. Και κάπως έτσι ξεκίνησε το πρώτο μου βράδυ με το που έφτασα στη μονάδα. Μέσα σε αυτούς 8 μήνες έγιναν πολλές φιλίες, γνώρισαμε πολύ κόσμο, περάσαμε πολλά πράγματα αυτούς τους 8 μήνες με πάρα πολλά άτομα και ήταν μια εμπειρία ζωής όλο αυτό. Πάμε όμως τώρα πίσω στην πραγματικότητα και στα προβλήματα υγείας που έπρεπε να αντιμετωπίσω. Είχα διάφορους πόνους στο λαιμό μου και δεν μπορούσα να φάω. Και έτσι πήγα για εξετάσεις. Ανακαλύπτουν οι γιατροί ότι αντιμετωπίζω ένα πρόβλημα με τη γνάθο μου και ότι έχω ένα θέμα με τις φωνητικές χορδές μου. Και έτσι αποφασίζουν να με πάνε πάλι Αθήνα μετά από 7 μήνες στο 401. Φέτος
Ήταν μια χρονιά που έκανα πολύ μουσική, αλλά όπως και πολλά χρόνια πλέον την κρατάω για την πάρτι μου. Μια μέρα πριν γίνει το χειρουργείο, αποφασίζω να σκάσω ένα κομμάτι. Πίστευα ότι εκείνο το βράδυ μπορεί να ήταν το τελευταίο μου βράδυ, οπότε ήθελα να αφήσω κάτι για να έχει ο κόσμος από μένα. Αλλά τελικά πήγαν όλα καλά. Hello σε όλους. Μόλις κυκλοφόρησε το πρώτο μου single επίσημα στο κανάλι μου στο YouTube. Αν θέλετε να με στηρίξετε or something, μπείτε και ακούστε το. Wow. Μέρες περνούσαν, οι γιατροί με πρόσεχαν, έπαιρνα αντιβιώσεις, μου δίναν φάρμακα και με τις μέρες γινόμουν καλύτερα. Και ήρθε η ώρα να βγω από το νοσοκομείο. Αλλά φυσικά εφόσον έφευγα έπρεπε να μου βγάλει και τα ράματα. Και εγώ φυσικά και τράβηξα βίντεο εφόσον έφυγα. Και εκτός από αυτό η φάση είναι ότι ο Καριόλης του λέγανε «Α, πονάω ρε φίλε», γιατί ήταν με νηστέρι και αυτά ο Καριόλης και μου λέει «Μη φωνάζεις ρε, πονάω ρε μαλάκα». Φώναζα ρε, μου καλά. Και αυτή η φάση τελείωσε. Δεν μπορώ να μιλήσω καλά, ακούγεται. Έχω μέσα βαράκι στο στόμα. Τα καταφέραμε. Και ανάρρωση. Παλιοπούστη. Μ' έφαγες ρε μαλάκα, μ' έφαγες. Έχασα 5 κιλά αίμα. 5 κιλά ρε μαλάκα, 5 κιλά. Τώρα όχι να πάρω, δεν μπορώ, με το ζόρι μιλάω. Παλιογαμημένε, θα σου να δεις να σιώσεις λίγο. Αρχίδι, αρχίδι. Μουά. Ρε, να ξέρεις, εγώ νιώθω και έχω κάνει botox. Ειδικά τώρα που είμαι σε μια κρίσιμη ηλικία και περνάω και γεράματα, νιώθω ότι έχω κάνει botox, bro. Νιώθω τουλάχιστον 10 χρόνια νεότερο, ρε. Κάτσα να κάνω ανάρρωση από το χειρουργείο και όλα αυτά που πέρασα. Χτυπάει το τηλέφωνο και ενημερώνομαι ότι αυτό που είχα περάσει με το στομάχι ήταν τροφική δηλητηρίαση, ψυχοσωματικό. Να έχω μείνει μαλάκας. Γιατί εκείνη την περίοδο είχα πραγματικά full stress και ήμουν πολύ depressed. Έταζες πολλά, μα δεν τήρησες τίποτα από αυτά, οπότε παίρνω το πουλό, δεν σε θέλω πια.